Ελληνική σιδηρόδρομη. Εδώ. Θεσσαλονίκη. Μπαίνοντας. Με το φακό κάνει σινιάλο το τρένο ότι τον βλέπει. Σε λίγο θα δείτε το καλύτερο θέαμα. Αυτό είναι. Δέστε. Κάνει σινιάλο το τρένο. Με το φακό. Ότι τον βλέπει. Αυτή είναι η κατάντια μας. Εκεί απέναντι είναι η μανιβέλα. Εδώ είναι. Να τη μανιβέλα.